Πάμε να σου δείξω πώς να ρυθμίσεις τη φρεζοκαβιλιέρα. Τι είναι η φρεζοκαβιλιέρα? Η φρεζοκαβιλιέρα είναι αυτό το εργαλείο το οποίο χρησιμοποιούμε όταν θέλουμε να κάνουμε κρυφές ενώσεις σε διάφορα έπιπλα, σε ξύλα, ώστε να μην βάζουμε βίδες για να μην φαίνονται οι βίδες. Όπως αυτό το έπιπλο μπάνιου που φτιάχνω, το ντουλαπάκι του καθρέφτη, το οποίο δεν θέλω να φαίνονται οι βίδες από το πλάι. Οπότε χρησιμοποιώ τη φρεζοκαβιλιέρα να ανοίξω αυτές τις σχισμές, τις αυλακώσεις, που θα βάλω μέσα μπισκότα, θα τα κολλήσω, θα διωγγωθεί το μπισκότο και θα είναι σταθερότατο. Και από το πλάι δεν θα φαίνεται καμία βίδα. Η ρύθμιση είναι απλή και βασίζεται σε 3 παραμέτρους: το βάθος, το ύψος και τη γωνία κοπής. Έστω λοιπόν ότι θέλουμε να κάνουμε αυτή την ένωση, οπότε πρέπει να ανοίξουμε μια τρύπα, μια σχισμή σε αυτή την πλευρά και άλλη μια σχισμή σε αυτή την πλευρά, όπως βλέπουμε τώρα. Για να γίνει λοιπόν αυτή η ένωση, θα κάνουμε και ένα σημάδι για να βλέπουμε να είμαστε στο κέντρο περίπου, να ξέρουμε πού θα τρυπήσουμε, πού θα βάλουμε τη φρεζοκαβιλιέρα μας. Οπότε παίρνουμε το ένα κομμάτι, το βάζουμε στο σημάδι που έχει η φρεζοκαβιλιέρα και κάνουμε τη σχισμή, τη μία. Μπορούμε να επεκτείνουμε τη γραμμή για να μας βολεύει, για να ξέρουμε σε ποιο σημείο κάνουμε τη σχισμή. Μπορούμε να επεκτείνουμε τη γραμμή αυτή, ώστε να την κεντράρουμε με την κόκκινη γραμμή που έχει πάνω η φρεζοκαβιλιέρα. Οπότε ξέρουμε ότι την κάνουμε στο ίδιο σημείο δηλαδή και θα γίνει η ένωση σωστά. Και εδώ θα σου δείξω πως έκανα τις κοπές στο έπιπλο του καθρέφτη. Ευχαριστώ που είδατε το βίντεο, τα λέμε στο επόμενο.